Ακόμα μια σφοδρή πυραυλική επίθεση εξαπέλυσε σήμερα το πρωί η Ρωσία εναντίον της Ουκρανίας, χτυπώντας χωρίς έλεος πολλούς και διάφορους στόχους του στρατιωτικού παύλα βιομηχανικού συγκροτήματος που εξυπηρετούν τα σχέδια των Ουκρανικών ενόπλων δυνάμεων, προκαλώντας τεράστιες καταστροφές και φυσικά παίρνοντας εκδίκηση για τα χτυπήματα των Ουκρανών εναντίον Ρώσων άμαχων πολιτών στο Μπέλγκοροντ, καθώς από εκείνη τη μέρα και έπειτα ξεκίνησαν αυτά τα σφοδρότατα ρωσικά πλήγματα. Τώρα, οι συνδυασμένες πληροφορίες από Ουκρανούς αξιωματούχους, social media και ρωσικά μέσα ενημέρωσης αναφέρουν ότι χτυπήθηκε το Χάρκοβο, το Κρύβι Ρίχ, το Τνίπροπετρόβσκ, το Χμελνίτσι και το Ζιτομίρ, όπου στο πρώτο, στο Χάρκοβο, γίνεται λόγος για σιδηροδρομικές εγκαταστάσεις και κτίρια υποδομών. Πριν από λίγα λεπτά μάλιστα, το Ρωσικό Υπουργείο Άμυνας στην καθημερινή έκθεση που δίνει στη δημοσιότητα ανέφερε με έμφαση ότι στην πρωινή πυραυλική καταιγίδα χρησιμοποιήθηκαν και οι υπερσύγχρονοι υπερηχητικοί πύραυλοι Κινζάλ, αυτοί που είχαν ανακοινώσει οι Ουκρανοί ότι κατέστρεψαν καμιά δεκαριά την προηγούμενη εβδομάδα, που σημαίνει ότι στόχευσαν κάτι ιδιαίτερα σημαντικό που ήθελαν πάση θυσία να καταστραφεί. Συνεχίζοντας, η ανακοίνωση αναφέρει ακόμα ότι τα όπλα υψηλής ακρίβειας που χρησιμοποιήθηκαν εξαπολύθηκαν και από εναέρια μέσα αλλά και από τη θάλασσα, δηλαδή πύραυλοι καλύμπρ. Η σφοδρότατη αυτή ρωσική επίθεση έρχεται εν μέσω πολλών πληροφοριών που βγαίνουν συνεχώς τις τελευταίες ημέρες στο φως δημοσιότητας και μάλιστα από ουκρανικά χείλη που λένε ότι η κατάσταση είναι πάρα πολύ δύσκολη για την Ουκρανία, αν και οι Ρώσοι στα μέτωπα του πολέμου προχωρούν πάρα πολύ αργά. Παρ' όλα αυτά, φαίνεται ότι οι τελευταίες πυραυλικές επιθέσεις στα μετώπισθεν, σε συνδυασμό με πολλά άλλα ζητήματα, έχουν προκαλέσει τεράστια προβλήματα στην Ουκρανική ηγεσία και μέσα σε αυτά ήρθε να προσθεθεί και η όλο και πιο συχνή χρήση του υπερηχητικού πυράβλου Κινζάλ.